Βάβω το πληκτρολόγιο του αγοριού μου και πάμε σε αυτό εδώ το πλήκτρο που μοιάζει λίγο με σελίδα να φτιάξουμε έναν πάπυρο. Περνάω μαύρη βάση αυτή τη φορά και αρχίζω να δημιουργώ τη σελίδα μου. Αργά και σταθερά με ένα λεπτό πινελάκι δημιουργώ όλο το σχήμα του πάπυρου. Και στη συνέχεια θα περάσω στις λεπτομέρειες. Βάζω μερικά κοψίματα στο πλάι για να φαίνεται έτσι ότι είναι παλιός και ταλαιπωρημένος. Βάζω τις σκιές στα φωτεινά σημεία και είμαστε έτοιμοι. Πάμε να το βάλουμε πάλι πίσω στη θέση του. Κάπως έτσι ξετυλίγεται μπροστά μας αυτός ο μικρός πάπυρος, ο οποίος περιμένει να δει τι θα γίνει στη συνέχεια.